Να καλησπέρισω την Κατερίνα Χριστοφιλίδου. Καλησπέρα, Σιά. Η ελληνική γαστρονομία, Κατερίνα, συναντά την οικολογική γεωργία για να διαμορφώσουν από κοινού ένα δυνατό τουριστικό προϊόν. Γιατί ο ξένος επισκέπτης στην Ελλάδα θέλει να ταυτίσει τον τόπο με τις γεύσεις και βέβαια όλα αυτά στην καλύτερη δυνατή ποιότητα. Βεβαίως, έτσι είναι, και είναι ίσως η πρώτη φορά, Ασία, που το αυτονόητο αυτό μήνυμα εκπέμπεται τόσο ξεκάθαρα από ένα διήμερο συνέδριο που έγινε και διεθνές συνέδριο που έγινε εδώ στην Αθήνα, δίνοντας έτσι αξία στην εμπειρία του φαγητού, στηρίζεις και την τουριστική βιομηχανία και την τόπια όμως αγροτική παραγωγή, συνδέοντας το χωράφι με την υψηλή γαστρονομία. Από το χωράφι του Έλληνα αγρότη κατευθείαν στο πιάτο του ξένου επισκέπτη. Αυτό είναι ένα όραμα που διαμορφώνεται στον χώρο της ελληνικής φιλοξενίας, που βλέπει την ανάπτυξη του γαστρονομικού τουρισμού και του οικολογικού τουρισμού ως δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Μαζί μπορούν να οδηγήσουν σε μια τουριστική ανάπτυξη πιο ποιοτική για τον επισκέπτη, πιο φιλική προς το περιβάλλον και πιο βιώσιμη για τις τοπικές οικονομίες. Όσο απομακρυνόμαστε από την παραγωγή του προϊόντος στην κατανάλωσή του, άρα και στην μετατροπή του σε κάποια συνταγή, σε κάποιο τελικό προϊόν, το προλογικό αποτύπωμα αυτής της διαδικασίας μεγαλώνει όσο ακριβώς μεγαλώνει και αυτή η απόσταση. Το σημαντικό στην υπόθεση όλη αυτή είναι να συνδεθεί η αγροτική τοπική παραγωγή με τον τοπικό πολιτισμό, να ενσωματωθεί μέσα, αλλά μιλάμε για παραδοσιακά ή φημισμένα ή πιστοποιημένα προϊόντα, και όλα αυτά να κατευθυνθούν και να δημιουργήσουν ένα ενιαίο πακέτο του τουρισμού για να το πουλήσουμε. Οι πιστοποιήσεις που υπάρχουν σήμερα για ξενοδοχεία και εστιατόρια που ακολουθούν πιο οικολογικές πρακτικές μπορούν να βοηθήσουν στην οικονομική τους δραστηριότητα, αφού αυξάνεται ο αριθμός των τουριστών που αναζητούν διακοπές πιο οικολογικές. Τα στοιχεία δείχνουν από μελέτες είτε εθνικές είτε εκτός Ελλάδος ότι ένας καταναλωτής, είτε για το τουριστικό προϊόν είτε ιδιαίτερα για το κομμάτι της εστίασης, θα ήθελε και θα μπορούσε να προσφέρει γύρω 10 με 15% παραπάνω ως κόστος της υπηρεσίας, αν αυτό είχε μέσα του και το κομμάτι της περιβαλλοντικής διάστασης. Δηλαδή ήταν ένα πράσινο ξενοδοχείο ή ήταν ένα πράσινο εστιατόριο. Η τόνωση της αγοράς των τοπικών αγροτικών προϊόντων θα έδινε και παραπάνω αξίες στις υπάρχουσες καλλιεργήσιμες εκτάσεις, μειώνοντας το κίνητρο να χτιστούν με μεζονέτες και ενοικιαζόμενα δωμάτια. Ήδη υπάρχουν προγράμματα για την πιστοποίηση τοπικών ελληνικών προϊόντων και την πρόθεσή τους μέσω του τουρισμού. Προγράμματα που ήδη μοιάζουν να αποδίδουν καρπούς. Ταυτότητα στα προϊόντα, τα πιο σημαντικά πράγματα που λένε και κάτι ανέκδοτα. Τα τρία πιο σημαντικά πράγματα είναι ταυτότητα, ταυτότητα, ταυτότητα. Βλέπω και παρακολουθώ ότι αρκετοί νέοι στρέφονται πλέον προς την αγροτική ή την κτηνοτροφική δραστηριότητα, και πιστεύω ότι θα τους είναι δηλαδή πρόσφορο αυτό το πράγμα που θα κάνουν, αν το κάνουν σωστά. Η μεσογειακή δίαιτα έχει ήδη αποκτήσει παγκόσμια φήμη και οι επισκέπτες ταξιδεύουν χιλιάδες χιλιόμετρα ακριβώς για να γευτούν γνήσια ελληνικά πιάτα και όχι παραδοσιακά εδέσματα της γαλλικής ή ιαπωνέζικης κουζίνας, που για να φτάσουν στην Ελλάδα θα πρέπει και αυτά να ταξιδέψουν μερικά χιλιάδες χιλιόμετρα. Στα μισά του δρόμου, μέχρι το 2020, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε επίσημη έκθεση εκφράζει, Κατερίνα, τώρα τον προβληματισμό της για το αν θα επιτευχθούν οι κλιματικοί στόχοι. Πλέον απαιτείται στενή συνεργασία μεταξύ των κρατών, ώστε οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να βρουν τον δρόμο τους. Η έκθεση προόδου της Επιτροπής εκτιμά και το βαθμό συμμετοχής των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε 10 χρόνια από σήμερα σε 3 διαφορετικούς τομείς. Πραγματικά δεν είναι και πολύ ενθαρρυντικά τα αποτελέσματα της έκθεσης. Πάντως εκτιμά τη συμμετοχή των ανανεώσιμων στον τομέα της ηλεκτροπαραγωγής, στην ψήξη και τη θέρμανση, καθώς επίσης και στις μεταφορές. Αν η Ευρώπη καταφέρει τελικά να πετύχει το στόχο και βάλει 20% ανανεώσιμες πηγές στο μείγμα της, τότε η αποταμίευση σε χρήμα από τις μη εισαγωγές, από τις εισαγωγές που μάλλον δεν θα χρειάζονται να γίνονται σε ξένη ενέργεια, θα φτάσει τα 10 δισεκατομμύρια το χρόνο. Η έκθεση της Επιτροπής προσδιορίζει ξεχωριστά τη συμμετοχή της κάθε ανανεώσιμης στο ευρωπαϊκό ενεργειακό μείγμα. Έτσι, στην ηλεκτροπαραγωγή θα διαμορφωθεί ως εξής. Θα συμμετέχουν με αιωλικά από το 20% πάντα, με 40,6% τόσο τα χερσαία όσο και τα υπεράκτια, κυρίως τα χερσαία, ενώ σημαντικός ρόλος επιφυλάσσεται και στα υδροηλεκτρικά, στα μεγάλα υδροηλεκτρικά, με 30,4%. Βιομάζα και ηλιακά ακολουθούν αρκετά πίσω. Στη θέρμανση και την ψήξη, πρωταγωνιστικό ρόλο θα παίξει την επόμενη δεκαετία η βιομάζα, με 77%, πολύ λιγότερο η γεωθερμία και τα ηλιακά θερμικά. Ενώ στις μετακινήσεις, πρώτο με διαφορά το βιοντίζελ, μετά έρχεται η βιοεθανόλη. Αυτό που βλέπουμε επίσης είναι ότι το υδρογόνο δεν φαίνεται να αποτελεί ακόμη όριμη και επιλέξιμη τεχνολογία.